Μακάρι να το ήξερα πιο μπροστά. Πάμε να δούμε τι έπρεπε να ξέρουμε πιο μπροστά. Είμαστε λοιπόν στον πίνακα ελέγχου μας και βλέπουμε με το που κάνουμε μια καινούρια εγκατάσταση στο WordPress, βλέπουμε αυτό τον πίνακα ελέγχου. Το πρώτο πράγμα που βλέπουμε δηλαδή είναι αυτό εδώ. Βλέπουμε διάφορα κουτάκια που μας ειδοποιούν για διάφορα πράγματα. Μία επιλογή που έχουμε είναι να αλλάξουμε τη θέση σε αυτά εδώ τα κουτάκια. Βλέπετε πόσο εύκολα μπορούμε να το τραβήξουμε και να το βάλουμε στη θέση που θέλουμε. Μας δίνει το WordPress 4 boxes, 4 κουτιά, τα οποία μπορούμε να βάλουμε εκεί μέσα όλα αυτά εδώ που μας προσφέρει. Επίσης, φυσικά, αν είναι ενοχλητικά για μας, μπορούμε να πάμε εδώ απλώς στο Screen Options και να ξετσεκάρουμε όλα αυτά τα κουτιά. Και έτσι έχουμε ένα καθαρό dashboard. Έτσι λοιπόν μάθαμε το πρώτο τρικάκι μας. Πάμε να δούμε όμως και κάτι άλλο. Πηγαίνοντας λοιπόν στο προφίλ μας, ναι, φυσικά όταν κάνουμε εγκατάσταση σε ένα WordPress, το πρώτο πράγμα που δημιουργεί είναι το προφίλ μας. Έτσι λοιπόν, πάνω εδώ στα δεξιά είναι το προφίλ μας και μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία. Έτσι λοιπόν, αυτό που βλέπουμε είναι το default χρώμα που μας δίνει το WordPress. Φυσικά μας προσφέρει και άλλα χρώματα. Μπορούμε να το κάνουμε light, μπορούμε να το κάνουμε μοντέρνο, βλέπετε αμέσως πώς αλλάζει. Αυτό άλλαξε από αχνό μπλε σε ένα έντονο μπλε, πολύ όμορφο. Μπορούμε να το κάνουμε μπλε, μπορούμε να το κάνουμε καφέ, μπορούμε να το κάνουμε μοβ, μπορούμε να το κάνουμε με κόκκινο, μπορούμε να το κάνουμε θάλασσι, πράσινο θάλασσι και μπορούμε να το κάνουμε και εντελώς κόκκινο. Εμένα προσωπικά μου αρέσει αυτό το μοντέρνο. Και φυσικά λίγο πιο κάτω βλέπουμε την γλώσσα του χρήστη. Η γλώσσα του χρήστη είναι για το διαχειριστικό μας και όχι για το μπροστινό μέρος του site. Άρα μπορούμε να έχουμε ένα site στα ελληνικά παραδείγματος χάρη και πίσω, επειδή έτσι έχουμε συνηθίσει, να επιλέξουμε ότι εμείς θέλουμε να βλέπουμε την αγγλική γλώσσα. Εδώ πιο κάτω βλέπουμε λοιπόν το όνομα και το επίθετό μας. Μπορούμε να γράψουμε ένα όνομα και ένα επίθετο και αυτό είναι σημαντικό. Για ποιο λόγο? Γιατί όταν κάνουμε την εγκατάσταση του WordPress, αυτό που μας δίνει μπροστά το WordPress είναι το username μας. Έτσι λοιπόν κάποιος hacker μπορεί εύκολα να βρει το username μας και δοκιμάζοντας με ένα προγραμματάκι να δοκιμάσει να μας χακάρει το site. Έτσι λοιπόν όταν εμείς το αποκλείσουμε αυτό βάζοντας απλώς το ονοματεπώνυμό μας ή ό,τι θέλουμε τέλος πάντων και επιλέγοντας πώς θα εμφανιζόμαστε μπροστά, είναι και ένα επίπεδο ασφαλείας που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να αποτρέψουμε τους hacker να μας κάνουν κακό. Φυσικά, πηγαίνοντας τέρμα κάτω, μπορούμε να κάνουμε ενημέρωση του προφίλ μας και έτσι έχουμε αυτό εδώ τον πίνακα ελέγχου. Έτσι λοιπόν, έπρεπε να το ξέρω λίγο πιο μπροστά μάλλον. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα follow και εμείς θα βγάζουμε συχνά τέτοια είδους βίντεο για να μαθαίνουμε πραγματάκια τα οποία θα μας είναι χρήσιμα στην καθημερινότητά μας. Επίσης, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για οποιαδήποτε απορία έχετε. Εδώ θα δείτε τα στοιχεία της επικοινωνίας μας και μπορείτε να μας καλέσετε ή να μας στείλετε ένα email και εμείς σαν ομάδα θα είμαστε στη διάθεσή σας για οτιδήποτε σας απασχολεί.